Κύριε Πρόεδρε της Κυβέρνησης, είμαι ευγενής και θα αρχίσω με τα ερωτήματα που μου απευθύνατε. Με ρωτήσατε εάν το ποτάμι ψηφίζει και στηρίζει την προσπάθειά σας για την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης. Πρώτον, να σας πω, γιατί δεν ήσασταν στη Βουλή, ότι ψηφίσαμε τις διατάξεις για την ανθρωπιστική κρίση, αν και θεωρούσαμε ότι είναι ψίχουλα σε σχέση με αυτά που έπρεπε να δώσουμε. Σας θυμίζω δηλαδή ότι το νομοσχέδιό σας μιλάει για 200 εκατομμύρια. Αν υπολογίσουμε ότι έχουμε 1 εκατομμύριο ανθρώπους κάτω από το όριο της φτώχειας, που είναι παραπάνω, αλλά αν υποθέσουμε ότι είναι 1 εκατομμύριο, μιλάμε για 200 ευρώ το χρόνο για κάθε έναν από αυτούς. Και σας θυμίζω βέβαια ότι το ποτάμι πρότεινε μια άλλη μεταρρύθμιση, πολύ πιο ριζική, το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Κάτι που υπάρχει σε όλη την Ευρώπη, υπάρχει πιλωτικά στην Ελλάδα, δυστυχώς μόνο πιλωτικά, και θα μπορούσε, αν υπάρχει το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, να μην ένιωθαν επέτες οι φτωχοί αυτής της χώρας. Μας ρωτήσατε για τις 100 δόσεις και βέβαια τις ψηφίσαμε. Αλλά οι 100 δόσεις είναι μεταρρύθμιση, είναι μια τακτοποίηση λογιστική, είναι μια υλοποίηση προσπαθείτε να τακτοποιήσετε μια εγκρεμότητα. Δεν είναι μεταρρύθμιση οι 100 δόσεις. Τη ψηφίσαμε. Μας ρωτήσατε για την ΕΡΤ. Αν συμφωνούμε. Είπαμε λοιπόν, και από την προηγούμενη φορά νομίζω από αυτό το βήμα, ότι συμφωνούμε για μια καινούρια δημόσια τηλεόραση. Γιατί το πείραμα της προηγούμενης κυβέρνησης απέτυχε. Απέτυχε παταγωδώς. Να πάμε λοιπόν να φτιάξουμε μια καινούρια δημόσια τηλεόραση. Να σας πω κάτι όμως. Γιατί φέρνετε τώρα το νόμο της ΕΡΤ χωρίς να φέρνετε παράλληλα και τη ρύθμιση για τις ραδιοτηλεπτικές συχνότητες? Δεν είναι το ίδιο σημαντικό? Εμείς σας καλούμε λοιπόν σε αυτό το νόμο που έχετε ετοιμάσει για την ΕΡΤ, που είχατε μια βιασύνη να ετοιμάσετε ένα νόμο για την ΕΡΤ, πραγματικά μεγάλη βιασύνη, αντίστοιχα θα έπρεπε να επιδείξετε τον ίδιο ζήλο για μια ρύθμιση για τις ραδιοτηλεπτικές συχνότητες. Είναι το ίδιο θέμα, εμείς το θέλουμε και φέρτε τον μαζί με την ΕΡΤ να το συζητήσουμε. Εκτός αν μας ενδιαφέρει κυρίως να τακτοποιήσουμε κάποιες υποσχέσεις προς κάποιους δημοσιογράφους, και δεν μας ενδιαφέρει η ρύθμιση του ραδιοτηλεπτικού τοπίου. Εμάς μας ενδιαφέρει να ρυθμίσουμε το ραδιοτηλεπτικό τοπίο, να μην υπάρχουν άρχοντες ανεξέλεκτοι στη ραδιοτηλεόραση και βέβαια μια δυνατή δημόσια τηλεόραση που αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Και αφού απάντησα στα ερωτήματά σας, θα μου επιτρέψετε να θέσω και εγώ μερικά ερωτήματα. Πολύ πρόσφατα, στο πλευρό της κυρίας Μέρκελ, είπατε πάμε μαζί. Πάμε μαζί με τη Γερμανία, πάμε μαζί με την σύμμαχο Γερμανία για να αλλάξουμε προφανώς τη σχέση μας με την Ευρώπη. Πολύ πρόσφατα, και θα τον ακούσατε, δεν είναι σήμερα εδώ, νομίζω ότι είναι στη Μόσχα, είπε ο κύριος Λαφαζάνης ότι η σύγκρουση πρέπει να γίνει με τη γερμανική Ευρώπη. Δεν υπάρχει μια μεγάλη απόσταση ανάμεσα στις δύο αυτές πολιτικές? Πάμε μαζί με τη Μέρκελ, πάμε μαζί με τους Γερμανούς ή πάμε κόντρα? Επιτρέψτε μου κύριε Πρόεδρε, να σας πω κάτι και το ξέρετε. Αυτό που είπε ο κύριος Λαφαζάνης δεν προσβάλλει τους Γερμανούς βέβαια. Αυτό που είπε ο Λαφαζάνης προσβάλλει τους Γάλλους και θα σας το είπανε. Προσβάλλει τους Ιταλούς. Όταν μιλάς για γερμανική Ευρώπη, προσβάλλει τους συμμάχους της χώρας αυτή τη μάχη για την αλλαγή της Ευρώπης. Έτσι, και θα πρέπει να μας πείτε αν ισχύει το ένα ή αν ισχύει το άλλο. Επιμένω σε κάποια ερωτήματα. Ιδιωτικοποιήσεις ή παραχωρήσεις ή επενδύσεις, πείτε το πώς θέλετε. Θα το δώσουμε το λιμάνι στους Κινέζους, ναι ή όχι? Υπάρχει μια αγωνία και από την Κινέζικη πρεσβεία. Δεν μπορούν να αντιληφθούν. Όχι κύριε Πρόεδρε, μετά κύριε Αντιπρόεδρε, έχετε τη δυνατότητα μετά να απαντήσετε. Επιτρέψτε μου. Τι δεν ελέγχθη? Εγώ λοιπόν, επειδή είμαι καινούριος, κύριε Θεοδωράκη, δέχεστε τη διακοπή? Όχι, η διαδικασία προβλέπει ότι αν δέχεται ο διακοπτόμενος μπορώ να δώσω το λόγο. Λοιπόν. Ελάτε κύριε Δραγασάκη. Δέχομαι. Να πω ότι εκ μέρους της κυβέρνησης είχα μια συνάντηση με την κινέζικη ηγεσία,
αναλυτική, την οποία είμαι πρόθυμος να ενημερώσω το Σώμα σε πρώτη ευκαιρία. Ναι. Εκεί, στη συζήτηση που κάναμε, μιλήσαμε όχι για ιδιωτικοποίηση, αλλά μιλήσαμε για ένα μοντέλο το οποίο προτείνει η κυβέρνησή μας, με συμμετοχή του δημοσίου, ένα κοινοπρακτικό σύστημα. Αυτό ήθελα να σας πω, ούτως ώστε να μην αναφέρεστε σε σχόλια. Δηλαδή, είναι σαν να μου λέτε, από ό,τι καταλάβαμε, επιτρέψτε μου, ο εσωκομματικός αγώνας, ο εσωκομματικός αγώνας, επιτρέψτε μου, ο εσωκομματικός αγώνας Δραγασάκη-Δρίτσα έληξε 0-1. Να σας πω κάτι. Πρέπει να δώσετε μια πιο συγκεκριμένη απάντηση στην υπόθεση της ιδιωτικοποίησης του λιμανιού. Και την απαιτούν οι Κινέζοι. Το ξέρετε. Την απαιτούν όχι ως μεγάλη δύναμη, ως άνθρωποι που έχουν επενδύσει στην Ελλάδα. Εμείς σας είπαμε ότι είναι ξεκάθαρη η θέση μας. Και σε όλα τα ζητήματα, προσέξτε, δεν είμαστε και με το χωροφύλακα και με τον αστιφύλακα, κύριε Πρόεδρε και κύριε Αντιπρόεδρε της κυβέρνησης. Είμαστε σαφείς. Και πρέπει, νομίζω, μετά από 2 μήνες να αρχίζετε κι εσείς να είστε λίγο σαφείς με τα πράγματα και με τα διλήμματα. Δεν υπάρχει και το ένα και το άλλο. Να σας πω κάτι. Είναι σωστό αυτό το χαρτί που κυκλοφορεί για τις προτάσεις μας, γιατί δεν έχετε δώσει εσείς ένα συγκεκριμένο χαρτί, δεν το ξέρουμε, τι συζητάει η διαπραγματευτική σας ομάδα. Αλλά αν είναι σωστό, ρωτώ, θα δώσουμε τα αεροδρόμια στους Γερμανούς? Μπορείτε αυτό να μας ενημερώσετε γι' αυτό? Είναι μέσα στο φάκελο της διαπραγματευτικής μας ομάδας? Τα δίνουμε τα αεροδρόμια στους Γερμανούς? Συμφωνούμε με αυτή τη συμφωνία που έχει αρχίσει η προηγούμενη κυβέρνηση? Δώστε κάποιες απαντήσεις. Ήμουνα στα Χανιά και μου λένε ότι αποκλείεται, γιατί ο κύριος Σταθάκης, που τώρα είναι υπουργός εκ δεξιών του κυρίου Τσίπρα, έχει πει ότι δεν υπάρχει περίπτωση με μια κυβέρνηση αριστερή να δοθούν τα αεροδρόμια στους Γερμανούς. Θα δοθούν όπως λέει η δική σας διαπραγματευτική ομάδα, ή και αυτό είναι κάτι που εμείς φανταστήκαμε? Η δική μας άποψη, εμείς την είπαμε στην Κρήτη και είναι πολύ ξεκάθαρη, ότι οι συμφωνίες, προσέξτε, απαντώ στα ερωτήματά σας, βλέπετε, πολύ άμεσα, και θα ήθελα να κάνετε κι εσείς κάτι αντίστοιχο. Εμείς λοιπόν δεν κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Λέμε ότι η συμφωνία από τη στιγμή που έχει πάρει τις πρώτες υπογραφές και έχει δρομολογηθεί, και αυτό ισχύει για κάθε άλλη συμφωνία, πρέπει να τηρηθεί. Με την εξής έννοια, ότι η χώρα έχει μία συνέχεια. Εκτός εάν η κυβέρνηση θεωρεί ότι υπάρχει μείζον θέμα διαφθοράς, μείζον θέμα λαμογιάς. Εκεί βέβαια να φέρει τα στοιχεία και να πάμε όλοι και να πούμε παίρνουμε πίσω αυτή τη συμφωνία. Αν σχεδιάζαμε εξ αρχής τον χάρτη των ιδιωτικοποιήσεων με τα αεροδρόμια, θα κάναμε κάτι διαφορετικό. Θα χωρίζαμε τουλάχιστον σε 2 κατηγορίες τα αεροδρόμια. Θα είχαμε 2 μπλοκ για να υπάρχει ένας μεγάλος ανταγωνισμός. Να μην υπάρχει ένας άνθρωπος που θα είχε τα αεροδρόμια, να υπάρχουν τουλάχιστον 2 για να κερδίσει η κοινωνία λίγο παραπάνω. Σας άκουσα, κύριε Πρόεδρε της κυβέρνησης, και είπατε εδώ, επαναφέρατε, το χειροκρότημα από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ ήταν πολύ πυκνό και δεν κατάλαβα επακριβώς τι είπατε, αλλά θα ήθελα να το πείτε. Ποια είναι η άποψή σας τελικά για το κατοχικό δάνειο? Είναι ηθικό θέμα ή είναι υλική απέτηση? Γιατί είπατε εδώ ότι είναι υλικό, υπάρχει υλική απέτηση, στη Γερμανία είπατε ότι είναι ηθικό ζήτημα, και τώρα μάλλον ξαναεπιστρέφετε στην προηγούμενη, την άποψη της κυβέρνησης εσωτερικού, ότι είναι ένα υλικό ζήτημα. Για μας, επειδή πάλι θα με ρωτήσετε, να σας πω, το κατοχικό δάνειο είναι υλική απέτηση. Εμείς λέμε ότι το κατοχικό δάνειο, και το είπαμε από την πρώτη στιγμή, είναι μια εγκρεμότητα της Γερμανίας προς την Ελλάδα. Όπως και διεκδικήσεις στο Δίστομο, στα Καλάβρητα, σε περιοχές της Κρήτης. Είναι μια συγκεκριμένη εγκρεμότητα. Με αυτό που διαφωνήσαμε βέβαια ήταν με αυτό το φοβερό που άφησαν κάποιοι από το Υπουργείο Δικαιοσύνης να πλανάτε σε 4 συνεντεύξεις. Ότι αν δεν μας δώσουν σύντομα τα λεφτά, θα αρχίσουμε τις δημεύσεις, θα πάρουμε τον ΚΕΤ ή κάποιο άλλο ίδρυμα. Εμείς λοιπόν λέμε ότι θα πρέπει να προχωρήσουν οι επενδύσεις. Η Ελλάδα δεν θα βγει από αυτό το βούρκο αυτή τη στιγμή, παρακαλώ, εάν δεν υπάρξουν επενδύσεις. Και θα πρέπει να ενημερωθείτε, κύριε Πρόεδρε της κυβέρνησης, ότι η κατάσταση στην οικονομία είναι σήμερα τραγική. Θα ξέρετε ότι μέσα στο δίμηνο είχαμε 600 επιχειρήσεις που έκλεισαν. 600 επιχειρήσεις στην Αττική, 200 επιχειρήσεις στη Θεσσαλονίκη. Και τα στοιχεία της ΓΕΣΕΒΕ, όχι τα δικά μας στοιχεία,
Τα στοιχεία λένε ότι μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 2015 αναμένονται 8.500 λουκέτα. Αυτή είναι η πραγματική κατάσταση της οικονομίας, με το 44% να δηλώνει ότι αδυνατεί να πληρώσει μισθούς στις επιχειρήσεις. Και ένα τελευταίο ερώτημα. Ισχύει η συμφωνία με τους Αμερικανούς? Γιατί αν ισχύει και πουλήσαμε τα πετρέλαια ήδη και πήραμε το 30% των κοιτασμάτων και ισχύει και το πρωτοσέλιδο της Αυγής, λεφτά υπάρχουν, όλες οι κουβέντες που κάνουμε εδώ είναι περιττές. Αλλά δώστε μια απάντηση και μην καλυφθείτε πίσω από τη γενικόλογη τοποθέτηση κάποιων συμβούλων σας και κάποιων υπουργών στους διαδρόμους της Βουλής. Μην παίρνετε και σοβαρά αυτά που λέει ο Υπουργός Αμήνης. Είναι Υπουργός Αμήνης, είναι στην Αμερική και λέει ότι υπάρχει πρόταση για 70-30. Ισχύει? Έχει εκπονηθεί κάποια μελέτη που λέει ότι έτσι πρέπει να κινηθούμε? Λοιπόν, πάμε. Είμαστε μαζί σας, και εγώ δεν φοβάμαι να το πω, στο να δώσουμε κάποιες μεγάλες μάχες για την μεγάλη υπόθεση του χρέους. Εμείς το λέγαμε και προεκλογικά. Εσείς μιλάγατε για κούρεμα, εμείς μιλάγαμε ξεκάθαρα ότι πρέπει να υπάρχει μια αναδιάρθρωση του χρέους. Το λέμε και τώρα, να υπάρχει μια αναδιάρθρωση του χρέους. Και λέμε κάτι επιπλέον, ότι τα λεφτά των ιδιωτικοποιήσεων θα πρέπει να δώσουμε μάχη, να μην πηγαίνουν στο χρέος, να αλλάξουμε αυτή τη συμφωνία με τους Ευρωπαίους εταίρους μας και να πηγαίνουν τα λεφτά σε ένα επενδυτικό ταμείο. Είναι απαραίτητα αυτά τα λεφτά για την οικονομία αυτή τη στιγμή. Και συνεχίζοντας τον μικρό κατάλογο που είμαστε μαζί σας, θα σας πω, και σας το είπα και πριν, φέρτε τη ρύθμιση για τις ραδιοτηλεοπτικές συχνότητες. Είμαστε μαζί σας. Είμαστε μαζί σας στο να βρούμε επιτέλους μία απάντηση για αυτούς της λίστα Λαγκάρτ. Και από την πρώτη ομιλία που έκανα εδώ στη Βουλή είπα ότι υπάρχει κάτι μεγαλύτερο από τη λίστα Λαγκάρτ, είναι η λίστα Νικολούδη, το είπα και στον Υπουργό ότι τον επισκέφτηκα. Είμαστε μαζί τους στην προσπάθεια να ελέγξουμε αυτούς που έβγαλαν τα λεφτά τους έξω, το μαύρο χρήμα, αυτούς που έχουν τα λεφτά τους στην Ελβετία και αυτούς που με οποιοδήποτε τρόπο κερδοσκόπησαν εις βάρος του ελληνικού λαού όλα αυτά τα χρόνια. Στη Siemens, να μας δώσουν απαντήσεις οι Γερμανοί, και το είπα σήμερα σε αυτούς που με επισκέφθηκαν από τη Γερμανία. Και βέβαια να δώσουμε τη μάχη για να πάρουμε απαντήσεις για το τι συνέβη στην Ελβετία. Και εδώ έχω να σας κάνω μια συγκεκριμένη πρόταση. Επειδή οι Ελβετοί μάλλον δεν θα μας ακούσουν, ενώ ότι θα καθυστερήσουν πολύ το αίτημά μας, θα πρότεινα στην κυβέρνησή σας να προσπαθήσει να βάλει την Ελλάδα μαζί με κάποιες άλλες χώρες που έχουν αντίστοιχες απαιτήσεις από την Ελβετία. Δηλαδή να δώσουν οι Ευρωπαίοι, αφού θέλουν να μας βοηθήσουν, γιατί αυτό το πράγμα δεν έχει κανένα οικονομικό κόστος για αυτούς, να δώσουν μαζί με τη δική τους μάχη και τη μάχη της Ελλάδας. Δηλαδή να μπούμε στο άρμα της Ευρώπης διεκδικώντας από την Ελβετία απαντήσεις για αυτούς που έχουν τα λεφτά στο εξωτερικό. Θα μου επιτρέψετε εδώ να πω κάτι που έθεσα πριν από μερικές μέρες και δεν πήρα απάντηση. Οι τράπεζες έχουν στραγγίξει. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το πού πάει η χώρα, για το αν κινδυνεύουμε, για το αν θα έχουμε το ίδιο νόμισμα το καλοκαίρι κτλ. Υπάρχει μια κίνηση που θα πρέπει να κάνουν οι υπουργοί σας και υπάρχει μια κίνηση που θα πρέπει να κάνουν όλοι οι βουλευτές. Τα λεφτά των υπουργών, τα λεφτά των βουλευτών που είναι στην Ευρώπη πρέπει να επιστρέψουν στις ελληνικές τράπεζες. Να παίρνουμε όλοι και οι πολιτικοί και ο λαός το ίδιο ρίσκο. Γιατί νιώθω ότι κάποιοι μιλούν εκ του ασφαλούς. Δηλαδή λένε ότι μην κινδυνεύετε, μην φοβάστε, δεν κινδυνεύουμε, αλλά εγώ για καλό και κακό τα λεφτά μου τα έχω έξω. Όχι. Να έρθουν τα λεφτά, δεν τους ενοχοποιούμε. Πολύ λογικά κάποια στιγμή πιθανόν είχαν μια δουλειά στο εξωτερικό και τα λεφτά ήταν στο εξωτερικό. Λέω τώρα που ανέλαβαν κυβερνητικά καθήκοντα και δεν το περίμεναν, να έρθουν τα λεφτά πίσω. Λοιπόν, σας είπα σε ποια πράγματα θα σας στηρίξουμε. Στη διαφθορά και σε όλα τα υπόλοιπα. Θα μου επιτρέψετε να σας πω λίγο και στα πράγματα που θα μας βρείτε απολύτως απέναντί σας. Δημιουργείται ήδη πολλά προβλήματα, πολλά προβλήματα ως κυβέρνηση σε έναν πολύ ευαίσθητο τομέα, στο τομέα της παιδείας. Ήταν πρωτοφανές αυτό που έκανε αυτή η κυβέρνηση με το καλημέρα σας να έρθει να καταργήσει τα πρότυπα σχολεία.
τους είπαμε ότι μια αριστερή, όπως θέλει να λέγεται, κυβέρνηση, παρότι συνεργάζεται και όχι με τόσο αριστερούς, έτσι. Αυτή η κυβέρνηση λοιπόν, αυτή η κυβέρνηση θα έπρεπε να υιοθετήσει μια θέση που το ποτάμι είχε ξεκάθαρη από την πρώτη στιγμή, και είναι, ξέρετε, η πρόταση του Ματέο Ρέτζικη στην Ιταλία. Ποια? Δημιουργία σε όλη τη χώρα, στις φτωχές περιοχές, πρότυπων σχολείων. Και αντί για αυτό, εσείς καταργείτε τα πρότυπα σχολεία, καταργείτε τις εξετάσεις των καθηγητών, βάζετε σε απομόνωση τους μαθητές που θέλουν να... Επιτρέψτε μου λίγο, επιτρέψτε μου να τελειώσω τουλάχιστον τη φράση μου. Επιτρέψτε μου. Και όχι μόνο αυτό, υβρίζετε, κύριε Υπουργέ της Παιδείας, τους καθηγητές που ήρθαν χωρίς να παίρνουν λεφτά να βοηθήσουν τα ελληνικά πανεπιστήμια και τους είπαν ότι είναι τους είπατε κάτι περίπου περιβλακίας ότι ήταν αυτό που κάνανε. Ήρθαν εδώ να βοηθήσουν χωρίς λεφτά μεγάλη πανεπιστημιακή από όλη τη χώρα, από όλη την Ευρώπη, από όλη την Αμερική. Τα ξέρετε τα ονόματα και εσείς τους είπατε ότι ήρθαν αδίκως. Σας λέμε λοιπόν, αλλά βέβαια φροντίσατε την επόμενη μέρα να πείτε ότι αυτό που προέχει είναι οι αιώνιοι να ξαναγίνουν αιώνιοι. Λοιπόν, θα έπρεπε να μείνουν οι καθηγητές εδώ, θα έπρεπε να ξαναμείνουν εδώ οι καθηγητές και να συνεχίσουν να βοηθούν την προσπάθεια του Ελληνικού Πανεπιστημίου. Και βέβαια, θα μπορούσα να συνεχίσω, αλλά θα προσπαθήσω κάπου εδώ να τελειώνω, τον μακρύ κατάλογο που εμείς θα συγκρουστούμε μαζί σας. Είναι οι ιδεολειψίες ενός τμήματος του κόμματός σας. Σε αυτές οι ιδεολειψίες εμάς θα μας βρείτε απέναντι. Γιατί έχουμε την αίσθηση ότι πάρα πολλοί από τους υπουργούς της κυβέρνησής σας, ξέρετε, πολεμάνε το ανέφικτο, θέλοντας να αποφύγουν τη μάχη με το εφικτό. Υπάρχει, κύριε Πρόεδρε της κυβέρνησης, ένα δίλημμα, αλλά δεν είναι αυτό που θέτεται. Το πραγματικό δίλημμα της χώρας αυτή τη στιγμή είναι σύγκρουση με τα συμφέροντα, με τις συντεχνίες, με το λόμπι της δραχμής ή ευρωπαϊκή πορεία. Αυτό είναι το δίλημμα. Αν θα πρέπει να συγκρουστούμε δηλαδή, θα πρέπει να συγκρουστούμε και με τα συμφέροντα και με τις συντεχνίες και με το λόμπι της δραχμής που αρχίζει και δημιουργείται στη χώρα και έχει και κάποιους θειασότες ανάμεσα στους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, το δίλημμα τις επόμενες μέρες είναι πολύ απλά. Είναι ένα. Αλλαγές, μεγάλες αλλαγές και μεταρρυθμίσεις και Ευρώπη ή έξοδος και εθνική τραγωδία. Αυτό είναι το δικό μας δίλημμα και θα πρέπει να δώσετε μια απάντηση. Εμείς θα υπερασπιστούμε σε αυτή τη Βουλή κάθε προσπάθεια για κράτος δικαίου, δυναμική οικονομία και κοινωνική προστασία. Επιτρέψτε μου μια μικρή σύσταση σε κάποιους από την κυβέρνηση που δείχνουν μια πολύ μεγάλη αδυναμία στα προεκλογικά συνθήματα. Πρέπει να αρχίσουν να περνάνε από την ειδονή των συνθημάτων στην ειδονή της δράσης, όπως έλεγε και ο Αριστοτέλης. Ευχαριστώ.